λείπουν τη γιορτή δεν μπορούσατε να λείπετε εσείς, να λείπουν οι αγαπημένοι μας οι γιαγιάδες και παππούδες από το Δημοτικό Γυροκομείο. Τους έχουμε πάντα στην καρδιά μας. Για να κοιμηθώ, λίγο ύπνο για να πάρω, είδα όνειρο μεγάλο. Η ταινία ξεκίνησε από μια εικόνα. Η εικόνα αυτή ήταν η μητέρα μου ενώ τάιζε ένα νεογέννητο αρνάκι. Όταν τη ρώτησα τι ακριβώς συμβαίνει, γιατί ήταν μια πολύ παράξενη εικόνα, μου εξήγησε ότι αυτό το αρνάκι είναι ορφανό και ότι το έχει αφήσει η μητέρα του. Οπότε έπρεπε η ίδια να το ταΐσει με ένα μπιμπερό, σαν ένα μωράκι, για να μπορέσει να επιβιώσει. Ξεκινώντας από αυτή την εικόνα, ανακάλυψα σιγά σιγά ότι στον κάμπο των Μεγάρων διάφοροι κτηνοτρόφοι αντιμετωπίζουν το ίδιο πρόβλημα. Δηλαδή, πολλά αρνάκια που γεννιούνται, η μητέρα τους τα απορρίπτει και μένουν ορφανά. Μπαίνοντας στη ζωή αυτών των ανθρώπων, άρχισα να παρατηρώ την καθημερινότητά τους και να ακολουθώ τη ζωή των νεαρών αυτών αρνιών. Οπότε η ταινία κατά κάποιο τρόπο καταγράφει αυτό τον κύκλο της ζωής, δηλαδή τη γέννηση, το θάνατο και την αναγέννηση. Απορρίφθηκε πάρα πολλές φορές, δεκάδες φορές, και είπε στον εαυτό του: πρέπει να είμαι υπομονετικός, να συνεχίσω να τη στέλνω, να συμμετέχω σε φεστιβάλ. Αυτός είναι ο μόνος δρόμος, η ταινία να ειδωθεί και να προβληθεί σε όσο πιο πολλά φεστιβάλ γίνεται. Ένα σημάδι στην πορεία το οποίο είδε ήταν ότι σε κάποιο φεστιβάλ πήρε και ένα βραβείο κοινού, το οποίο για αυτόν ήταν ένα καλό σημάδι ότι η ταινία έχει αρχίσει να αγαπιέται από τον κόσμο και ότι άρα έχει αρχίσει να συνδέεται με το κοινό. Και αυτό του έδωσε και δύναμη και όθηση να συνεχίσει να τη στέλνει μέχρι που έφτασε να συμμετέχει στα βραβεία Όσκαρ. Είμαστε έτοιμοι. Ποιο είναι το μεγαλύτερο κοινό που έχεις με το ρόλο του Χριστόφορου? Αγαπάμε και οι δύο πολύ τις γυναίκες μας. Η ταινία καταρχάς είναι η πτυχιακή μου. Είναι μια ταινία που το σενάριο πήρε η συγγραφή του περίπου 1 χρόνο. Είχα δώσει αρκετό χρόνο στο σενάριο γιατί θεωρώ τα θέματα που πραγματεύεται είναι πολύ λεπτά. Συγκεκριμένα πιάνει θέματα όπως η τηλεοπτική πραγματικότητα, είτε στην Ελλάδα αλλά και γενικά παγκοσμίως, και πώς επηρεάζει την ταυτότητα κάποιου, αλλά και γενικά για τον όρο της ταυτότητας του ανθρώπου. Καλό είναι να ενημερώνουμε τον πρωταγωνιστή της σειράς για το σενάριο, λέω εγώ τώρα.